Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Είναι η εκπομπή με αρετή και τόλμη. Η μοναδική στην ελληνική τηλεόραση που ασχολείται με την εθνική άμυνα. Φίλες και φίλοι της εκπομπής, μείνετε κοντά μας για να παρακολουθήσετε ενδιαφέροντα ρεπορτάζ από τον χώρο των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Ας ρίξουμε τώρα μια πρώτη ματιά στα θέματα της εκπομπής μας. Κέντρο εκπαίδευσης ανορθόδοξου πολέμου. Με τους σκληροτράχυλους πρασινοσκούφιδες στη Σχολή Ανορθόδοξου Πολέμου στη Ρεντίνα. Εκπαιδεύσου όπως θα πολεμήσεις. Είναι ένα από τα ρητά που μαθαίνεις στην πράξη το προσωπικό των ειδικών δυνάμεων. Στο Κέντρο Ανορθόδοξου Πολέμου στη Ρεντίνα, οι έφεδροι εξωματικοί και τα στελέχη των καταδρομών εκπαιδεύονται όπως θα πολεμήσουν, για να εκπαιδεύσουν με τη σειρά τους επίλεκτους μαχητές των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Την Κυριακή που μας πέρασε, μετά το τέλος της εκπομπής, ξεκινήσαμε με προορισμό την Θεσσαλονίκη. Στην κοιλάδα των Τεμπών, η βροχή που μας συνόδευε έδωσε την σκητάλη στο πυκνό χιόνι. Σταματήσαμε, ενεργοποιήσαμε την τετρακίνηση, ενώ η ταχύτητά μας μετά την Κατερίνη δεν ξεπέρασε τα 40 χιλιόμετρα σε αυτοκινητόδρομο, που υπό κανονικές συνθήκες τα περισσότερα γιοταχή ξεπερνούν τα 120 χιλιόμετρα. Ο δείκτης της εξωτερικής θερμοκρασίας κόλλησε κυριολεκτικά στους -2 βαθμούς Κελσίου. Δεν ήταν λίγοι οι οδηγοί που σταμάτησαν για να τοποθετήσουν στα λάστιχά τους αντιολισθητικές αλυσίδες, αφού όσο περνούσε η ώρα, το χιόνι μετατρεπόταν σε επικίνδυνο πάγο. Ο προορισμός μας ήταν το Κέντρο Εκπαιδεύσεως Ανορθοδόξου Πολέμου στην Ρεντίνα, για να δούμε από κοντά τα περιβόητα σχολεία που περνούν τα στελέχη των ειδικών δυνάμεων. Φτάνοντας ένας λόγος εκπαιδευόμενων δόκιμων έφεδρων αξιωματικών μαζί με μόνιμα στελέχη των καταδρομών, έφευγαν για τα πεδία των ασκήσεων. Παρά τους -5 βαθμούς Κελσίου, παρατηρήστε ότι φορούν μόνο την φόρμα παραλλαγής και βέβαια έχουν στις πλάτες τους το Μπέργκιν, το σακίδιο των 25 και πλέον κιλών. Τον διοικητή της μονάδας δεν τον βρήκαμε στο γραφείο του, αλλά στο στίβο μάχης, που παρακολουθούσε τους εκπαιδευτές και τους εκπαιδευόμενους στην καθημερινή τους γυμναστική παρά τον χιονιά. Μία, 2, 3, 4, 5, κάτω. Έρπινγκ. Χειροβάτηση. Εμπόδια αυτοπεποίθησης. Μία σημεία στηρίξου, πάντα. Και τροχάδι. 1, 2, αριστερόν. Είναι στο ημερήσιο πρόγραμμα των δόκιμων έφεδρων αξιωματικών. Με τα συνεχή εμπόδια και την σταδιακή αναβάθμιση της δυσκολίας, το κάθε στέλεχος αποκτά την αυτοπεποίθηση που χρειάζεται. Πάμε το σκηνή κοντά. Πάμε το κοντά. Όχι πέφτω το πάνω, έτσι. Καλά είσαι. Εκεί.